Έχουμε φανταστικά νέα, πληθώρα ιδεών, από Ολλανδούς, Γερμανούς, Αμερικανούς και φυσικά Έλληνες για τη διάσωση της χώρας. Νέες ιδέες. Το δεύτερο σκέλος αρχίζει. Η ανάλυση. Κάθε μία ιδέα ξεχωριστά. Ακούστε. Βαρβάκιος μέθοδος. Ιδέα νούμερο 1. Κάψτε τη Βουλή. Κάψτε το σπίτι τους. Φτού και απ' την αρχή. Ο τρόπος. Κινητός καταπέλτης. Τούμπα λίμπρε. Το σχέδιο ολοκληρώνεται με την παρουσίαση νέων νομισμάτων. Τα κρόταλα. 20 κρόταλα. Ιδέα του Διογέννη. Τα νομίσματα πρέπει να είναι από κόκαλα για να κινούνται, γιατί όταν αποθηκεύονται μυρίζουν. 50. Το μαύρο πρόβατο. Το μεγάλο ψάρι τρώει το μικρό. 100. Τάλαρο. Viva Familia. Και για την ανάμνηση του γεγονότος το 300. 2011.